Καλύπτες με το Θωμά. Μπράβο. Μη βιάζεις, μη βιάζεις, ρε. Φύγε. Έχεις δύο παιδιά, μην ξέρεις να φας τώρα. Θωμά, πονού σου Θωμά. Μπράβο Κωνσταντίνε. Κάρος το έκανες. Μπράβο ρε παιδί. Κάρος το έκανες. Ωραία. Έλα Τάσο! Θωμά πρόσεχε. Έλα! Μπράβο ρε Θωμά. Μπράβο ρε Χατζή. Δεν πειράζει Χατζή, πολύ ωραία. Θωμά πολύ ωραία, δεν πειράζει. Πολύ ωραία. Δεν πειράζει, μπράβο. Ρε για λίγο δείξε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει ρε, ωραία φάση ήταν. Πολύ ωραία. Δεν πειράζει. Θα πάμε και θα βάλουμε, έτσι είναι. Όλα μέσα στο παιχνίδι. Χατζή, πολύ ανεβαίνεις ρε. Δημήτρη, έλα έξω παρακαλώ. Κάτσε πιο πίσω. Βγαίνεις και διώχνεις. Βγαίνεις και διώχνεις, δικά σου είναι. Πίσω. Μπράβο Τάσο! Ωραίο το πουλί, ωραίο! Ωραία φάση κάνω. Μπράβο Τάσο! Πολλά στάξη. Όχι ρε, καλά να Θα το γράψεις Χατζής. Πολύ καλός. Θα το κάνω Χατζής. Δεν μ' αρέσει. Γιατί ήταν το μαλλί, θέλει κι άλλο σύνδεμα, θέλει να δάξει λίγο. Τώρα! Για αδερφήσω αυτό το μαλλί. Συνικάλι ζήτα. Συνικάλι θα το βλέπει. Το βλέπει. Τον είδε. Μέσα είναι. Μπράβο ρε Κωνσταντίνε. Μπράβο. Μπράβο Χατζή, έτσι, ωραία, έξυπνα, μπράβο. Ζυγισμένο ήταν, ζυγισμένο, 3.200. Ήρεμα, ηρεμήστε. Μπράβο ρε Γιώργο. Ανέβα, μπράβο ρε Γιώργο, εκεί. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Τώρα εγώ ξέρω 2-1, άλλη λέει τώρα 2-2. Πόσο είναι το σκορ? 2-1. 2-1, καλά βλέπω ρε Βαρβάρα. Μπράβο Ορφέα. 2-1. 2-1 ρε παιδιά, αυτός δεν μπήκε άλλο τώρα. Γιώργο, θες κάτι? Τι θες? Πήγε να δει λίγο τον αδερφό σου, θα έρθει. Έλα, πού πας, φεύγεις? Άκρη, απ' έξω βγες ρε. Χατζή, πολύ μπροστά πας. Χατζή, πιο πίσω, έλα πιο πίσω, Χατζή. Μπράβο ρε Γιώργο. Μπράβο ρε Γιώργο. Μπράβο ρε παιδά. Έλα Γιώργο. Έλα, μπράβο Θωμά. Έλα Φωτάρα, έλα. Μπράβο Φώτη. Δεν βγαίνεις πολύ εδώ Φώτη. Το 53 πώς είναι η Γιώργο, εδώ το νερό ρε Γιώργο. 2004. 4 πολύ αναπτυγμένος, πολύ αναπτυγμένος. Άφησε εδώ για σένα, έλα. Κάμα δεν είναι αυτό. Στραγγισμένο. Έλα. Πάρ' το εκεί πέρα, πάνε. Πιάσε Φώτη. Ήρεμα, μην βγαίνεις. Μπράβο Φωτάρα. Βγες έξω στη γραμμή ρε. Τι να μην φας καμιά μπάλα. Ωραία. Φώτη, Στο τέρμα κάτσε. Τι μέση. Φώτη, την μπάλα δες, την μπάλα. Χατζή, πιο πίσω. Χατζή, πιο πίσω σε λέω. Βάλ' το σώμα σου, Μπράβο, ρε παιδί. Έτσι, ωραία. Έλα πίσω Χατζή, Έλα Φωτάρα. Μπράβο Γιώργο. Χατζή. Πότε την μπάλα κοιτάμε. Έλα. Μπράβο Φώτη, σήκω Φώτη.
Μπράβο, ωραίος. Ωραίοι, μπράβο, παιδιά. Βάλε ένα στο δοκάρι. Μπράβο, Γιώργο, τον παίκτη σου, Γιώργο, έτσι, τον παίκτη σου. Με μπουνιές διώχνεις. Πιάσε Φώτη. Μπράβο. Χατζή. Γιώργο, τον παίκτη σου έχεις από εκεί, ωραία, έτσι. Μπράβο Γιώργο. Πίσω στο τέρμα Φώτη και μετά το τέρμα την μπάλα. Πίσω Γιώργο, πιο πίσω. Χατζής πιο πίσω, Χατζής. Αφήστε τα παιδιά. Πιο πίσω, έτσι, μπράβο. Μάρκαρε πίσω, έχει άλλο παίκτη. Κοιτάμε την μπάλα κοιτά. Ωραία, ορφέα, έτσι, τον παίκτη σου. Μπάλα και μπουνές. Πιάσε Φώτη. Μπράβο Γιώργο. Ωραία, φύγατε. Ωραία. Άρα, Κωνσταντινέ, φύγε μόνος. Ωραία, Κωνσταντινέ. Μπράβο, δυνατά. Το τι θα ακούγεται εδώ μέσα στην κάμερα. Το γράψω το γραμμάκι. Έγραψα αρκετά και από το πρώτο και από αυτό, εντάξει. Να τα... Ναι, ρε. Βαγγέλη, πού είναι ο Διαχουγιάννης, γράφει εκεί πέρα. Όχι. Ωραία, Κωνσταντίνε, μπράβο. Όσο λέει αυτό το πασό, Μπερσίμ, Ο Μπερσίμ. Έλα Γιώργο πάρε την μπάλα. Έλα, ακόμη ένα να το σιγουρέψουμε το σκορ. Έχει 20. Ό,τι την μπάλα βλέπουν, την μπάλα. Μπάλα κοιτάμε, μέσα την μπάλα, Φωτάρα. Φωτάρα στο τέρμα κάτσε. Το πρώτο πώς το κερδίσαμε, παιδιά. Η γραμμή πίσω. 3-0. Κοιτάμε την μπάλα, όλη την μπάλα κοιτάμε. Για να μην του ξεφεύγει τίποτα. Χατζή, έλα πίσω. Έλα Γιώργο. Μίλου, δεν θέλετε, προκείδε, θέλετε, τι θέλετε τελικά, θα ξέρουμε τι θέλετε. Μην το κερδίζουμε. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο. Ο Γιώργος είναι μπάλα τερματί. Είσαι πολύ ωραίος ο Τάκης. Πάρα πολύ ωραίος. Πάνω του! Σπύρο πάρε το. Πολύ ωραία παιδιά, ωραία συνεργασία, μπράβο. Πολύ ωραίος. Τι ξέρω ρε, δεν είδες πως έπαιζε. Ωραία γκολ. Ωραία γκολ. Ο πόδαρος είναι φαρμάκι. Εντάξει. Αυτό είναι. Εκπληκτικός είναι. Βάλε replay. Αχ ρε γαμότο. Διώχνεις. Μπράβο Ορφέα. Φύγε Κωνσταντίνε. Φύγε Τσιλικάνια. Φύγε ρε φίλοι, μια φορά δε. Κάνε το από εκεί. Βγάλε στον Κωνσταντίνο. Καλό το κάνει. Μπράβο Ορφέα, ωραία. Έλα άμυνα Χατζή. Πίσω. Έλα. Μπράβο. Άρα βγήκε και ο ήλιος, παραπονιέστε. Τώρα θα λέτε μας έκαψε. Παιδιά θα ρίξει πολύ βροχή τώρα και ο ήλιος. Και πάρα πολύ θα βρέξει πολύ. Ας τελειώσουν τα παιδιά και όσο δείχνουν. Άντε ρε Κωνσταντίνε. Έλα μαράκι. Άντε ρε, κατεβείτε ρε. Μπράβο ρε Κωνσταντίνε. Μην πας έτσι ρε. Κόψτε να. Το μεσημέρι θα γυρίσουμε. Τώρα τι ώρα. Δεν νομίζω και σήμερα Μαρία, πόσο δεν ξέρω. Αν θα μπορώ. Έλα Φωτάρα, πιάσε. Μη βιάζεις, Ωραία. μη βιάζεις. Ωραία. Ωραίος. Πέρασε εδώ και κάντο. Άντε τώρα, κάντο, τελείωσε. Γρήγορα γύρνα τη στην αιστεία. Την γύρισε. Δείξ' το. Μέσα κάνει. Ναι. Έλα, άμυνα Χατζή πίσω. Μύρε.
Μπράβο ρε Φώτη, μπράβο, ωραίος. Μπράβο Νόιερ. Το τζιρικάλι ψάξε. Ωραίος. Καλύτερη από Ρε το Φωτάρα ρε. Την μπάλα Φώτη. την μπάλα κοιτάμε. Μπράβο ρε Φωτάρα. Βαθιά μέσα, φύγετε. Μπράβο. Άντε μπράβο. Γιάννη, εδώ είσαι. Έλα Φώτη, πιάστη, πιάστη. Ηρέμησε, ηρέμησε, μην βιάζεσαι. Ωραία. Και ψάξε μπροστά το τζιρικάλι. Κατεβείτε ρε. Όχι, είναι δύο. Όσο πάει πρέπει να αλλάξουμε. Έλα, φύγετε, μπροστά φύγετε. Φύγετε ρε. 2-2. Άντε Κωνσταντίνε, έγραψες. Ωρε τον πρόλαβε ρε. Ρε εσύ. Μπράβο Μπράβο Ορφέα, Ορφέα. μπράβο Ορφέα. Έλα γυρίζουμε. Μπράβο Ορφέα, δώστε. Ωραίος. Έλα, έλα, βοήθεια. Ωραίος. Ωραίος Μπράβο, Ορφέας. Διώξε. Πιάσε Έλα, Φώτη. Ήρεμα. Ανέβα, βγες έξω στη γραμμή. Ωραία Φώτη, ωραία Φώτη. Έλα, βάλε ένα στο δοκάρι, βάλε ένα στο δοκάρι. Φώτη με τις ρωτιές και μην βιάζεσαι.